Πήρα. Yes, Blaze Rod. Τίποτα δεν πήρα. Πήρα Κοίτα τι Blaze πήρα Rod. μόνο. Την πανοπλία και τα torch. Και γεια σας πίσω Gamer GR2 εδώ με όλη την παρέα. Παίζουμε Minecraft. Και νεογλύουν τα μπατζούρια γιατί έχει αέρα. Γι' αυτό. Πώς αράχνες, έχω μπαίνω άνθρωπος. Το είπα τελείως λάθος. Τι ρε μαγκιά, εσύ έρχεσαι και παίρνεις τα πράγματά μου. Θα πέσω. Λοιπόν, Intel Wi-Fi δεν βοηθείς γιατί πρέπει. Πού είσαι? Το είχατε το προηγούμενο enchant. Γαμάει. Ναι, τι έβγαλα πάλι. Τι έκανα? Έχω ένα Blaze Rod, μάγκες. Λοιπόν, 2 Blaze Rod. πήγαινε μάζεψε σπρούς. Εγώ. Ναι. Μπορείς, είσαι ικανός να το κάνεις. Τι έχεις κάνει εδώ? Τι είναι αυτό? Εσύ τι έχεις κάνει Το εκεί? έχω πάρει το Και νερό. πέφτει εδώ. Ποιος με κυνηγάει γάμο το. Έλα Γεια μαζί μου, σας. έλα μαζί μου Θάνο, που είσαι και καλύτερο σπαθί. Να φάω. Σταμάτα κόσμε, πρέπει να φάω. Πεθάνω. Τι θέλεις να κάνω? Όχι. Ας γεμίσει, ας γεμίσει ζωή. Και Σκρίπερ. μετά Περίμενε, έχω δει μια ιδέα. Θέλω να δω αν θα πιάσει για να Έλα, σκοτώνουμε, μαλάκα. για να σκοτώνουμε Σου λέω, περίμενε, μην αρκετά κάνεις λύση, τη Blaze. φτιάξεις τώρα. Σταμάτα. Κάσε, φτιάχνει τώρα. Πάω να φύγω. Τρέχα. Τρέχα όμως. Τώρα αυτό. Μην χαλάτε τζάμπα βέλη. Σε αυτόν. Δεν έχετε Infinity εσείς. Τα παίρνω εγώ. Έχω μέχρι στιγμής 2 Blaze Rod. Τι κάνεις? Ρε! Γεια σου. Ένα χι του ρίξα. Ρε μαλάκα, γιατί να με χτυπήσει. Into Ένα Wi-Fi. χι του ρίξα. Τρώει και λίγο, δεν παθαίνεις τίποτα. Μην τα πάρεις τα πράγματά μου. Άμα τα πήρα, μου το πεις. Τι βλάκας που είσαι ρε φίλε. Βλάκα, σε έχεις τρύπα τώρα. Άντε. Καταναγκαστική εργασία. Σου λέω, μην κάνεις μαλακή. Δεν είσαι αστείος, έτσι θα σου κάνω όλη τη Ναι, σλάβη. δεν είμαι αστείος, πήγαινε και σε τρύπα τώρα. Όμως σε βαρέσω μία θα πεθάνω. Το κάνω λίγο. Πού είναι το σπαθί τώρα, εσύ το πήρες. Unsubscribe. Α, να το. Unfollow. πούσε, να σου δώσω μία. Undonate. Άντε, γεια. Ρε, Γιατί είσαι μαλάκα, δεν λες Ναι, βαρέσω μην του πια. κάνω donate, Άντε, Θάνο. γεια, άντε, γεια. ρε, Into Wi-Fi. τι was flying the κατάλαβες? spider. Από Spider λέει, έτσι φίλε. ρε. Τι κατάλαβα. Αν το έχετε πάρει χαμπάρι, γυρίζουμε βίντεο. ρε Θάνο. Άμα το έχεις πάρει χαμπάρι, εμείς Ναι. αρχίσαμε το βίντεο. Α, ναι, γι' αυτό Και κάνει εμείς ξέρουμε πιο πριν από σένα το έχουμε αρχίσει βίντεο. Πού είναι τα πράγματά μου τώρα, δεν θυμάμαι. Τα πήρες όλα μήπως? Και πέθανα. Και πέθανες μήπως, άρα και... Εγώ έχω να σου πω με Άντε, σιγουριά, γεια σας. Γεια Θα τα σας. πούμε σε έναν άλλον κόσμο. Άντε γεια. Έτσι. Όχι έτσι. Έχεις και μίλικ δεν έχει. Άρα, Τελείωσε. Το ήπια. Τον ήπια. Τον ήπια. τον ήπιο δηλαδή. Μετά το σπείρω πάντα, Άντε γεια. Άντε γεια δηλαδή, οκ. Ρε, είναι αόρατη. Καλύψου. Τι είναι αόρατη μωρέ. Είναι αόρατη η Η καράχνη. καράχνη, ναι. Ρε, ήταν αόρατη. Πώς το λένε. Ρε, έχω διαμάντια πάνω, δίνω βασικά. Άμα πεθάνω θα σε σπάσω. Κοίτα πως το έκανες στο αυτή του γκίμου ρε. Πώς? Από γεμάτο. Δεν το έχω εγώ λέω τώρα. Πεθάνεις Α, Μη ναι, ρε, πεθάνεις. ήταν του γκίμου. Του είχες τα πράγματα. αφού το σκότωσε αυτός. Ρε, ήταν του γκίμου τα πράγματα. Θα πάω να τα βρω, άμα σκοτώσω αυτήν την αράχνη. Ελάτε κάποιος μαζί μου, θα πεθάνω. Καλύτερα, γεμάτο. Ο Θάνος μόνο μπορεί να Ποιος σε πήρε Το τα... σκοτώνω και... Ποιος βλάκας τα πήρε από εδώ. Ποια. Ποια. Τα σπαθιά. Και τα σπαθιά. Αυτός. Εγώ. Γιατί. Γιατί είναι... Τα χάλασα όλα. Δεν παίζει αυτό που λες. Δεν παίζει. Τα χάλασα όλα για να πω 30 level. Ρε, μαλάκα. Για- Ρε, είναι έλα μαζί μου τώρα. Εκεί που πήγε να πάρει τα πράγματα, θα σκότωσε η γερά. Έλα μαζί μου τώρα. Τώρα. Αλλιώς θα σε Θα βαρέσω. με βοηθήσεις έτσι στο σπίτι μου. Έλα μαζί μου να σκοτώσει την παλαιοράχνη. Αν σκοτώσεις εσύ που είσαι πολύ πρωίλας. Ρε, θα σε βαρέσω. Σκάστε. Πού σκότωσε η αράχνη. Εδώ είναι, έλα. Πού είναι. Είναι αράχνη, είναι αόρατη. Βρε! Μαλάκα είναι αόρατη. Ωραία! Καλά το λέει, ήταν αόρατη. Ωραίο βίντεο, ωραίο lag. Μαλάκα. Δεν είναι λάθος, απλά έχει πάρει πόσο είναι αυτό. Invisibility. Invisibility και επειδή τα κόκκινα είναι έντονα κόκκινα, τα μάτια. Είναι.
Επειδή τα μάτια είναι έντονα, κόκκινα φαίνονται. Όχι, κάμω το Blaze. Έχω 3 Σπύρο, πήγαινε μαζί μου και να... Δεν είμαι υπηρέτηση. Εγώ τώρα πάω Η στο. πυρέτριά μου είσαι όπως να Θα δεις. σου πω, Πάμε τώρα. θα μου έχεις κάνει στον Nether μία. Και ο Ντρες τι κάνει στον Nether. Α, Τρες δεν είναι στον Nether. δεν πειράζει να μην είναι... Ωχ, fuck you. Έτσι είναι. Να πεθάνει, ρε. Θα πάρεις Blaze ρε. Όχι, επειδή... Ωραία. Ναι. Εγώ πάω σε ένα σπίτι να κρυφτώ. Έλα στο δικό μου, στο καινούριο. Μην πας εμείς ότι είναι... Καταρχάς δεν έχει φτιάξει σπίτι. Δεν είναι σπίτι αυτό. Σπιταρόνα είναι, το τζάμι μου λείπει, έλα τώρα. Άμα το πάρεις... Περίπου τζάμι. Πόσο σαν θα Το χαλάσει. θες αυτό. Σπύρο, μία χάρη θέλω και θα στη χρωστάω. Γι' πήγαινε μαζί αυτό στο δεν Σαν. είναι τόσο καλά. Δεν πιστεύω να ήταν εκεί αυτά. και Όταν να τα ξημερώσει. Όταν ξημερώσει, κοίτα πόσο εύκολο είναι. Ναι, δεν χρειάζεται να το κάνεις Να πάντα δεις, κοίτα, έτσι. κοίτα. Ξημέρωσε. Είδες. Ξημέρων. Άλβο. Όπο, ναι, εντάξει, Δεν κάτω στο βίντεο. ξημέρωσε. Εσύ το ξημέρωσε. Κάτω στο βίντεο, ναι. Εγώ Χακερά. είμαι δυνατός. Καλός. Μαλάκα. Μαλάκες. Ναι. Ωραία, άμα το κάνω αυτό θα μου δώσει φάι, εντάξει. Αλλά άμα μαζέψει και πάμε την εξτρά δεν μπορεί. Οκ. Μπορεί. Μαύρη αγορά, ρε φίλε, είσαι πολύ. Έτσι είναι η μαύρη αγορά, έχει δίκιο το παιδί. Έτσι. Ρε, είσαι αστείο νομίζα. Έφαγα και δεν μου Ναι, το- είμαστε ότι Είσαι έχει αστείος. αναφέρει στην. Όχι, γιατί μου το λέει. Τη μαύρη αγορά. Εσύ την ανέφερες. Εσύ αυτό είναι. Λαδό. Τι, σαν. Θέλω βοήθεια οπωσδήποτε. Γιατί εγώ δεν. Αφού είσαι στο σπίτι μας, right. Στο χειρό μας χειλό σπίτι μας. Εγώ. Ναι, Ναι, αν δεν είμαι. ή δεν είσαι. Έχει κόκκινο ουρανό το σπίτι σου. Στο οχυρό είπα. Όχι, αν πεθάνω. Εσύ αν αυτό το βλέπεις για οχυρό, εγώ τι να σου πω. Πάω πάσο. Ερώτησα, σου λέω, στο Ερώτησες. χειρό είσαι. Στο οχυρό είσαι. Και εσύ μου έγραψε να δώσεις στο οχυρό, άμα είσαι έξυπνος. Δεν φταίω. Λοιπόν. Έλα. Άντε, γεια. Εντάξει. Μπαμ είμαστε. Πρέπει να μπει τουλάχιστον κάποιος στο Nether για να κάνω teleport. Γιατί είναι 3 blaze εκεί και είναι και ένα wither skeleton εκεί. Στο σπίτι μας. Δεν Στο παθαίνω. χειρό μου, ρε, Όχι. οχυρό. Όχι. Έχασα το looting σπαθίγα μου. Έχω κι άλλο. Αλλά δεν πήρα. Γιατί το έχασες, πότε. Γιατί πέθανε. Πέθανε. Και Όχι, δεν θα είχαμε κάνει τα πράγματα. Γάμο, αυτό γιατί το κάνω. Δεν μπορείς να μην λες πρέθανα. Ή το κάνεις τελείως την γραφή, ρε φίλε. Το πρέ. Από Ναι. μένα. Γιατί τα γατάκια, ο Σπύρος που γράφει γατάκια καθόλου αντιγραφή και σαν γκέουλες μοιάζει με τα γατάκια που Από λέει. ποιον αντιγραφή. Από τον Green Gamer τα κάνει αντιγραφή, αλλά... Ο Greedy Gamer χαίρομαι τα έχει κάνει από μένα αντιγραφή. sorry. Ωχ, το ακούσαμε. Δηλαδή... Τι είναι, ένας YouTuber της πλάκας. Αν τι το. Έλα, σε παρακαλώ πολύ. Έχει ένα 3.000 δεν με 4, έχει πόσο, έχει. Πόσο? 15. Της πλάκας είναι, 15, οκ, της Εσύ το πλάκας. ξέρεις, θα Της Σπύρο, τον πλάκας παρακολουθείς YouTubers. πολύ, Ε, Θα παρακολουθείς συνέχεια, λέω, που ξέρεις πώς θα είναι. Άντε και φορτιούμπες μέσα εσύ. όλη μέρα. Μέρα σου- καλή νύχτα. σου φτάνει 32 Άρα, στόχους. στο πλησίον. Ναι, Δεν πήρα, εκεί που Έλα πήγαινα εδώ. να πάρω το... πήγαινε στο μικρότερο σπιτάκι village που θα βρεις και μπες μέσα. Θα μου δώσει φαΐ Το όμως. έκανες αυτό. Ναι, που θα σου δώσω φαΐ. Προσπαθώ. Γιατί πεινάω. Και να αφήσω κάποια πράγματα. Θα σου δώσω αυτό που έχω κι εγώ, φίλε. Γιατί αυτό τρώω κι εγώ. Θα σου δώσω ό,τι τρώω κι εγώ. Αυτό θέλεις. Ό,τι τρώω κι εγώ. Από φαγιά. Όχι από φάγια. Ω, 4 σαντ. Θέλω οπωσδήποτε. Να, τώρα έχασα και τα level μου επειδή με σκότωσε κάποιο. Είχες και πολλά. Πόσα level 9. Ω, Ναι, μπορούσα. Είναι ανάγκη να έχω 30 για να Θα σου κάνω. δώσω ένα παντελόνι. Τι να το κάνω. Καλά, πάνω από Αυτό είναι ναι, όντως αλήθεια, τι να το κάνει. Δεν πειράζει, δώσ' το. Πώς θα μπω εδώ. Θα μπει κάποιος τουλάχιστον στο portal. Από εδώ. Πάρε. Τουλάχιστον στο portal εκεί μέσα στο χειρό Αυτό τρώω κι για να εγώ, του κάνω αλήθεια. Ρε, teleport. γάμω το κεφάλι. Γρήγορα όμως. Κοίτα, το inventory μου και μη μιλάς. Αυτό τρώω κι Ρε, εγώ. ακούτε ρε. Τι ρε. Αυτό Μπείτε τρώω κι τουλάχιστον εγώ. μέσα στο portal ρε για να κάνω Δεν teleport. μπορεί να κάνει. Α, δεν μπορεί να κάνει από εκεί. Ναι, περίμενε. Θα Αν μου να δώσεις κάνω σαν. μια Αυτό ευθύνη. τρώω. Δώσε μου ένα άλλο φαΐ. Δεν μπορώ να πάω πέρα ρε. Αυτό τρώω. Έσφαΐ. Μα κοίτα. Θα μπει κάποιος. Μαλάκα. Ο Δεν Magma σε Cube. φάει. Όχι, τι είναι αυτό. Είσαι έξυπνος. Οχ, Για πήγαινε, οχ, πήγαινε. οχ, είναι κι άλλο τέτοιο. Ωραία, τουλάχιστον μπορεί να μου Ναι. δώσει το φούρνο σου να ψήσω φαΐ. Ναι, Blaze, άμα Blaze έρθει υπάρχει. ποτέ. Όχι, υπάρχει Magma Cube. Πολύ βολικά, ρε. Θα μπει κάποιος, μ' ακούει. Το παλιό μου Εγώ δεν σπίτι. μπορώ. Εγώ. Τουλάχιστον εσύ μίλησες. Φίλια, Ναι, να σου πω, κατεβαίνεις κάτω, κατέβα κάτω.
Από εκεί, βασικά πήγαινε πρώτα εκεί και μετά. Σπύρο, θα με βοηθήσεις? Περίμενε. Θα έρθω, ναι, θα σου. Ποιος θα έρθει? Εγώ, εσύ, Αντρέας. Βασικά τρέβασε ρε, όποιο τούμπανο να πάει. Όχι, όποιο του. Ρε, θέλω να μπει. Teleport θέλουμε να κάνει. Να μπει κάποιο μες στο χειρό να κάνουν teleport. Ναι, ρε, βλάκα με το που μπαίνει στο πόρταλ εκεί. να Μπαίνω κάτσεις. εγώ γιατί το Σπύρος δεν γίνεται από τη select. Δεν κάνει τίποτα. Ναι, θα κάνω εγώ teleport. Οκ, μπες εσύ Ο Σπύρος. Σπύρος, πού τα βρήκε. Σπύρο, ελπίζω να τα ξαναφύτεψεις αυτά που πήρες, Ναι, ρε, και τα βάλα τα υπόλοιπα στο chest. Το δικό σου. Ωραίο. Έκας και κάτι σωστό. Γιατί τις φάρμες? Αυτό που λέω έκανε κάτι σωστό. Το γαϊδούρι μου. Ένα Store μάγκες. Όλη την Σπύρος ώρα δεν είναι είπε εδώ. να μπει ρε. Να πάρω το φαΐ. Ποιος Σπύρος θα μπει? Να πάρω το Λίγο θα φαΐ. ξαναγυρίσεις, ρε βλάκα. ναι. Μαλάκες άνθρωποι. φίλε. Έρχομαι. Ναι, καλά, άστο. Πάω να πεθάνω καλύτερα. Βάλ' τα Όχι, διαμάντια. έρχομαι. Έρχομαι, μην πεθάνεις, έρχομαι. Βάλ' τα διαμάντια, ρε βλάκα, σε ένα τσέστι Ε, του δίνουν. Έρχομαι. Θα τα χάσεις. Έχει διαμαντία πάνω. Γρήγορα, Σπύρο. Άμα κουβαλάει πάνω ο Σπύρος θα είναι στο κόμπλος. Σπύρο, γρήγορα. Πού είναι να το βρω. Γρήγορα όμως. Κρατήσου λίγο. Πόσα μπω. Δεν γίνεται. Όχι, δεν έχει ένα πρόχειρο εκεί πέρα. Φυλάξου, βάλε πέτρα γύρω σου. Where is the fucking love? Και αντιγιά, κάτι βρήκα. Ναι, το βρήκα. Έρχομαι. Έχω τον πέναν άνθρωπο τουλάχιστον. Άνθρωπος. Έλα, γρήγορα. Είσαι ανθρωπάκες. Πού είναι, να τη λάβα, μην πεθάνω κιόλας. Όχ, εντάξει, πάλι καλά. Αντιγιά. Πάμε. Μπράβο, ρε Σπύρο. Έλα τώρα, σε Γιατί ο άλλος κοιμάται όρθιος. παραπάνω. Αφού είπα Σπύρος, τι κοιμάται όρθιος, είσαι ισχυρή. Και επειδή πίσω ο Σπύρος πρέπει να πάει ο Σπύρος αναγκαστικά, δεν μπορείς να έρθεις εσύ. Να πας Εγώ πρωτοβουλία. θα πάει. Εγώ Είχες δεν πάει? ήμουν να κάνω στο πόρταλ. Ναι, θα γίνει ψοφής τώρα. Ούτε ο Σπύρος, εγώ σου λέω να κάτσεις απλά στο πόρταλ. Ναι, εγώ είμαι πολύ πιο μακριά από το βίλο, δεν θέλω να. Μέχρι να έρθω εγώ θα σπιφίσω. Όπως θέλεις. Ναι, για κοίτα Είσαι τώρα. με το έχεις άλογο. τα- Αφού το ξέρω τι είμαι Τι μεγάλο. σπαθιά έχεις, Τάνο. Αντρέα, πάμε να τσέψω ξύλο, Αυτό. Εγώ προς το παρόν θα πάω λίγο φαΐ και μετά θα πάνω, πάω να πάνω, μαζέψω αυτό, ξύλο αυτό, για αυτό. εσάς. Τώρα θα ψήσω. Έχω μερικές πατάτες. Ρε, σε ποιο chat να βρίσκω τα πράγματα του Dino. Α, να σου ποιος θα πάει μια στο. Στο απέναντι σπίτι το δικό μου. Το απέναντι σπίτι το δικό μου είναι ένα μεγάλο σπίτι. Ποιος μπορεί να είναι πάει Chester. λίγο στο Είναι του χειρόπουλο, Dino. έτσι. Όχι, στο Chester μου είναι. Στο Nether. Ναι, στον Παόλο εκεί πέρα μικρέ, αφήσεις μικρέ, 17 μικρέ. μπιζόλια. Κάτσε να- Πάω. Αυτό, εκείνο ο φούρνος είναι δικό σου. Οι άλλοι δύο είναι δικοί μου. Ψήνω Να, εδώ απέναντι. Α, ναι, chest room. Να βρω που είναι όλα τα resources. Είναι, Δεν πιστεύω να είναι pork chop. είναι άδεια τα σπίτι, τα chest. Για να είναι pork chop δεν πειράζει. Μόνο ένα, το κάτω-κάτω. Ωραία, να δω. Δεν θυμάμαι ποιο κάτω-κάτω. Έχουμε slime ball εδώ. Και δύο pork chop δικά μου. Τα. Έχω βάλει κάτι να ψήνεται στο φούρνο του σπιτιού σου, Θάνο, μην το πάρει. Ναι, το ξέρω. Μην πειράξει όλους δύο φούρνους. Όλα άδεια είναι, καλά Όχι για αυτό. κυνήγι, να ψήσω και δεν να φάω. Θα αφήσω τα λάπης του, Μόνο ξέρεις τι κάνω. Όλα ψέτ. Περίπου. Όλα. τα cobblestone. Αυτό δεν το I kill you. Κάνεις ρε. Τι κάνω. Ας είσαι, νομίζω κάνω. You. Το κάτσε εδώ. Ναι, πάρε τις μπιζόλες εσύ. Όπα, πέτα τις κάτω. Πέτα τις κάτω. Okay. Δύο είχα πέτα. Το σπαθί θα το κρατήσω, δεν νομίζω να το. Δύο. Δεν έφερες. Τι. Α, πέτα τις κάτω σου λέω ρε. Α, Πέτα τις στο μία, νερό μία. έτσι. Α, Θάνο, μια χάρη θέλω μόνο από σένα. Τι. Έλα σπίτι. Οκ. Τι θέλεις. Μπορείς να μου δώσεις... Τα άλλα κράτα pork τα. chops. Όχι, Κράτα όχι, τα. όχι φαΐ, δεν θέλω Τα φαΐ. δικά μου. Πού το βρήκες αυτά. Ναι, επειδή είχα δύο πρώτα. Τα... Καλό παιδί. τέτοια. Α, ναι, οκ. Λοιπόν, τι θέλω να μου δώσεις. Να δω μια τι άρμορ έχεις. Ξέχασα. Λοιπόν, δεν με νοιάζει άμα ξέχασε, εγώ κλείνω το βίντεο γιατί πρέπει. Ναι, πρέπει να το κλείσουμε. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Κάντε like, subscribe στο κανάλι του Θάνου. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.